ένας από τους πιο σημαντικούς παράγοντες που οδήγησαν στον ανιστόρητο μακεδονισμό των Σκοπίων είναι η κρίση στο πεδίο των ουμανιστικών, των ανθρωπιστικών σπουδών, μια κρίση την οποία έχω αναλύσει σε διάφορα γραπτά μου, παραδείγματος χάρη στο βιβλίο «Η εικόνα της Ελλάδας στον ξένο κόσμο». Εδώ έπαιξε μεταξύ άλλων αρνητικό ρόλο η μακροχρόνια περιφρόνηση ή υποβάθμιση της ελληνιστικής εποχής από τους κλασικιστές. Βέβαια, μετά τη δημοσίευση των μνημειωδών έργων του Johann Gustav Droysen, έζησε από το 1808 στο 1884, ένας πολύ γνωστός ιστορικός Γερμανός, και έγραψε μνημειώδη έργα για τον Αλέξανδρο τον Μέγα και την ελληνιστική εποχή. Μετά λοιπόν αυτή τη δημοσίευση υποχώρησε σε σημαντικό μέτρο η κλασικιστική προκατάληψη πως οι μετακλασικές εξελίξεις σηματοδοτούν πολιτισμική κατάπτωση. Δηλαδή ο κλασικισμός ανέβαζε στα ουράνια μόνο την κλασική Αθήνα και αυτό που ακολούθησε το θεωρούσε παρακμή και δεν του έδινε μεγάλη σημασία. Όμως αυτό δεν σημαίνει πως ό,τι ο Ντρόισεν ονόμασε Χελενίσμους, δηλαδή η εξάπλωση του ελληνικού πολιτισμού σε ένα εντυπωσιακά μεγάλο κομμάτι της γης, βρήκε τη θέση που της άξιζε στην ιστοριογραφία. Άλλωστε κάμποσοι φιλόλογοι έσπευσαν και μετά την πρωτοδημοσίευση των αναφερθέντων έργων του Ντρόισεν να τον μεμφθούν για δήθεν φιλολογική αναρμοδιότητα. Όσο όμως κι αν οι ιδεολογικοπολιτικές τοποθετήσεις του Ντρόισεν ή ακόμα και κάμποσες ιστοριογραφικές κρίσεις του δεν επιτρέπεται να θεωρηθούν ακλόνητα θέσφατα, σίγουρο είναι πως η κριτική του κατά της κλασικιστικής προσέγγισης της Ελλάδας υπήρξε σωστή. Ο Ντρόισεν εντυπωσιάστηκε από το γεγονός πως ένας, όπως γράφει, τόσο μικρός λαός νίκησε τόσο γρήγορα και πλήρως την υπερδύναμη μιας τόσο γιγαντιαίας αυτοκρατορίας, των Περσών. Και αληθεύει μεν πως ο Ντρόισεν ασχολήθηκε κυρίως με τα στρατιωτικοπολιτικά γεγονότα της ελληνιστικής εποχής, όμως έπιασε από την αρχή την ουσία της μεγάλης μεταβολής στην πορεία του τότε κόσμου, δίνοντας στη δυτικοανατολική συγχώνευση των λαών με βάση τη γλώσσα το όνομα ελληνισμός. Αυτό ονόμασε ελληνισμό. Η διάδοση της ελληνικής γλώσσας σε όλη την οικουμένη εκείνης της εποχής, μετά το Μέγα Αλέξανδρο. Αυτό το στοιχείο τόνισε ο Ντρόισεν ήδη στον πρόλογο της Geschichte des Hellenismus του 1836. Ακόμα και ο Wilfried Nippel, που απομυθοποιεί σε πρόσφατο βιβλίο του τον Ντρόισεν, εξέρει τη συμβολή του στη διερεύνηση της ελληνιστικής εποχής. Δίχως άλλο, το πνευματικό κλίμα σε ό,τι αφορά την ελληνιστική περίοδο δεν είναι πια τόσο αρνητικά φορτισμένο όσο ήταν την εποχή του Ντρόισεν. Ο κλασικισμός έχει χάσει έδαφος. Εντούτοις, οι συνέπειες της μακροχρόνιας περιφρόνησης ή υποβάθμισης της ελληνιστικής εποχής από τους κλασικιστές δεν έχουν τελείως εκλείψει. Κάθε άλλο, η γνωριμία του πολυθρύλιτου αλλά πάντως με ορισμένη έννοια υπαρκτού μέσου ανθρώπου στις ξένες χώρες με τον ελληνιστικό κόσμο είναι στην καλύτερη περίπτωση επιδερμική, δηλαδή επιπόλαια. Ό,τι έχω επισημάνει στο βιβλίο μου το άλλο Βυζάντιο για το βυζαντινό κόσμο ισχύει mutatis mutandis και εδώ. Πάμπολοι δεν γνωρίζουν καν
τι σημαίνει Hellenismus με την έννοια του Droysen, ούτε έχουν ακούσει κάτι για τον τελευταίο. Πολλές φορές γίνεται σύγχυση ανάμεσα στον ελληνισμό με την έννοια του ελληνικού λαού, λέμε ο ελληνισμός και εννοούμε ο ελληνικός λαός, και στον ελληνισμό με την έννοια του Droysen, δηλαδή με την έννοια, όπως είπα, μιας ορισμένης ιστορικής εποχής, δηλαδή της μετακλασικής εποχής που άρχισε με τον Αλέξανδρο τον Μέγα και διήρκεσε κατά την κρατούσα άποψη μέχρι την ολοκλήρωση της κυριαρχίας των Ρωμαίων ή κατά άλλους και αργότερα. Έτσι πέρασαν και περνούν εύκολα σε ξένα μέσα μαζικής επικοινωνίας και σε σημαντικό μέρος της διεθνούς κοινής γνώμης ο ψευδεπίγραφος μακεδονισμός των Σκοπίων και οι συναφείς προπαγανδιστικές παραποιήσεις, μολονότι είναι επιστημονικά δεδομένο πως οι αρχαίοι Μακεδόνες δεν ήταν Σλάβοι, μολονότι επιφανείς μελετητές, παραδείγματος χάρη ο Καρλ Γιούλιος Μπέλοχ 1854-1929 και ο Έντουαρτ Μάιερ 1855-1930 τους κατατάσσουν, τους Μακεδόνες, τους αρχαίους, στα ελληνικά φύλλα και μολονότι, και αυτό κυρίως μετράει, συνέβαλαν αποφασιστικά στην εξάπλωση του ελληνικού πολιτισμού. Η άγνοια της ιστορίας από μεγάλο μέρος της διεθνούς κοινής γνώμης έπαιξε και παίζει σημαντικό ρόλο στις ελληνικές δυσκολίες στο θέμα της Μακεδονίας. Το είχε γράψει πριν από χρόνια. Ο Τζον Κούλι είχε τονίσει με έμφαση στην International Herald Tribune της 29ης Δεκεμβρίου 1992 η Δύση χρειάζεται να καταλάβει λίγο την ιστορία για να νιώσει την Ελλάδα στο ζήτημα των Σκοπίων. Υπήρξε μια από τις δυστυχώς όχι πάρα πολλές έκθυμες συνηγορίες του ξένου τύπου υπέρ των ελληνικών απόψεων. Μιλώ εμπρόθετα με πρόθεση για ελληνικές δυσκολίες στο θέμα της Μακεδονίας και αυτό γιατί πιστεύω ακράδαντα πως η επιτευχθήσα χάρη και στην εθνική ομοψυχία μη πρόσκληση της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας για ένταξη στο ΝΑΤΟ κατά τη Σύνοδο Κορυφής του Βουκουρεστίου στις αρχές Απριλίου 2008 δεν επιτρέπεται να δημιουργήσει στην ελληνική πλευρά υπέρμετρη ευφορία. Όσο τα Σκόπια με απαράδεκτη και προκλητική αμερικανική υποστήριξη και όχι μόνο δεν κάνουν στο θέμα του ονόματος την απαραίτητη υποχώρηση, δυσκολίες θα υπάρχουν. Επειδή εκτός από την άγνοια της ιστορίας παρατηρείται και κακοπιστία, δηλαδή χρησιμοποίηση ψευδεπιστημονικών επιχειρημάτων για την υπονόμευση του βαθύτερου νοήματος της ελληνιστικής προσφοράς. Όταν, για παράδειγμα, το 1996 έγινε στο Παλάτσο Ρούσπολη της Ρώμης η εντυπωσιακή έκθεση για τον Αλέξανδρο τον Μέγα, κάποιοι ξένοι σχολιαστές μίλησαν για ελληνική προπαγάνδα και ενοχλήθηκαν, ακούστε, για τους στίχους του Κωνσταντίνου Καβάφη που κοσμούσαν την έκθεση για τον ελληνικό καινούριο κόσμο. Μα γιατί λοιπόν δεν έφεραν οι αρχαίοι Μακεδόνες την κοινή ελληνική λαλιά ως μέσα στη Βακτριανή, ως τους Ινδούς? Δεν έγινε αυτό που ονόμασε ο Droysen Hellenismus? Και τι σχέση έχει αυτή η πολιτιστική εξάπλωση, η βασισμένη ασφαλώς και σε στρατιωτικο-πολιτική βία, με θεωρίες για φιλετικές συγγένειες, γιατί αναφέρθηκε και αυτό. Πλήρης σύγχυση των επικριτών. Ο ελληνικός καινούριος κόσμος, ο Μέγας, ήταν ελευθερωμένος από τα εθνικά δεσμά των πολιτισμών, δηλαδή από τις φιλετικές συγγένειες. Ακριβώς αυτό το διεθνικό στοιχείο εξέφρασε με θαυμάσιο τρόπο ο Καβάφης στο περίφημο ποίημα του στα 200 π.Χ.
στα 200 π.Χ. Εμείς, οι Αλεξανδρείς, οι Αντιοχείς, οι Σελευκείς και οι πολυάριθμοι επίλοιποι Έλληνες Αιγύπτου και Συρίας, και εν Μηδία και εν Περσίδη κι όσοι άλλοι, με τις εκτεταμένες επικράτειες, με την ποικίλη δράση των στοχαστικών προσαρμογών και την κοινή ελληνική λαλιά, ως μέσα στην Βακτριανή την πήγαμεν ως τους Ινδούς.